Μπορείς να βγάζεις 30.000 ευρώ το εξάμηνο με το real estate. Άκου για το μοντέλο house flipping. Πρέπει σίγουρα να έχεις ένα κεφάλαιο για να αρχίσεις. Με αυτό το κεφάλαιο ψάχνεις να βρεις ένα ακίνητο το οποίο χρήζει ανακαίνησης και είναι σε σχετικά χαμηλή τιμή, έστω 100.000 ευρώ. Έπειτα επενδύεις ακόμα 20.000 ευρώ, σύνολο 120.000 ευρώ έξοδα και του κάνεις πλήρη ανακαίνιση, η οποία διαρκεί περίπου 3 μήνες. Όταν τελειώσεις, το ακίνητο αυτό θα αξίζει περίπου 160.000 ευρώ. Αν βάλεις και τα έξοδα για τα συμβόλαια, τους ελέγχους, τους μεσίτες, πες περίπου άλλα 10.000, πας στα 130.000 ευρώ έξοδα. Τώρα, πουλάς το ακίνητο για 160.000 ευρώ και πας στο επόμενο. Το real estate flipping δεν είναι τόσο απλό όσο ακούγεται. Λόγω γραφειοκρατίας, λόγω τεχνικών λαθών και λόγω άλλων καθυστερήσεων. Όμως, ακόμα και έτσι, μπορεί να αποδειχτεί μια πάρα πολύ καλή επενδυτική τεχνική. Εσένα, ποια είναι η γνώμη σου για αυτό το μοντέλο? Γράψε μας στα σχόλια αν θα σκεφτόσουν να το δοκιμάσεις και εσύ.